Πάμε να σχεδιάσουμε λοιπόν σήμερα μια πολύ ιδιαίτερη παραγγελία που μας έδωσε ένας πελάτης και αυτό αφορά μια φάλαινα. Είναι κάτι πολύ μοναδικό και ιδιαίτερο γιατί προσπαθούμε να αποτυπώσουμε πάνω στο ξύλο ένα φυσικό on. Τώρα λοιπόν μαζί με την βοήθεια των εργαλείων μας προσπαθούμε να δώσουμε το χοντρικό σχήμα έτσι, του αντικειμένου το οποίο σκαλίζουμε, το βάθος, την κούρμπα, το ύψος, το πάχος και στη συνέχεια μαζί με την βοήθεια της ράσπας μας προσπαθούμε έτσι λίγο να λιάνουμε το όλο αντικείμενο. Λοιπόν, φτάνουμε και στο τελικό αποτέλεσμα της φάλαινας με πολύ μεγάλη χαρά και προσμονή και με ιδιαίτερη δυσκολία για μένα. Ιδιαίτερη δυσκολία γιατί πρόκειται για ένα, όπως είχαμε πει, ένα φυσικό θηλαστικό, το οποίο οφείλουμε να αποτυπώσουμε και στη φαντασία μας αλλά και στην πραγματικότητα το πώς ακριβώς είναι ένα θηλαστικό. Εδώ θα πρέπει επίσης να σας πω και μια μικρή ιστορία. Επειδή όλα αυτά τα χρόνια δουλεύω μαζί με τον πατέρα μου, κάποια στιγμή πάνω σε μια λεσβιακή κασέλα το σχέδιο ήταν ένα πουλί. Εγώ είχα μια δυσκολία να αποτυπώσω ένα πουλί πάνω σε μια κασέλα. Μου λέει, έχεις δει λέει πουλί, κάνε το λέει έτσι όπως το φαντάζεσαι. Προσπαθούμε λοιπόν να δώσουμε στην φάλαινα όσο το δυνατόν τα πιο πραγματικά χαρακτηριστικά τα οποία έχει μια φάλαινα, δηλαδή τα πτερίγια, την ουρά πίσω που ανοίγει έτσι, όλες τις καμπύλες, το μάτι, το εδώ πέρα, τα χείλη, όλο αυτό λοιπόν να αποτυπωθεί και στη φαντασία μας αλλά και στην πραγματικότητα. Και θεωρώ ότι κατά ένα μεγάλο ποσοστό το πετύχαμε στο ακέραιο. Ήθελε αρκετό χρόνο το συγκεκριμένο αντικείμενο να σχεδιαστεί και να σκαλιστεί, γιατί πρόκειται για ένα ιδιαίτερο αντικείμενο και η αλήθεια είναι ότι χαλάσαμε και μερικά μέχρι να αποτυπώσουμε το τέλειο αποτέλεσμα. Είμαι λοιπόν ο Γιώργος Πατές, είμαστε στο κατάστημά μας εδώ Ερμού 239. Μπορούμε να φτιάξουμε, όπως βλέπετε, το κάθε αντικείμενο όσο πιο δύσκολο και αν είναι. Είναι για μας ένα δέλεαρ όλο αυτό και σας περιμένουμε για οποιαδήποτε δική σας παραγγελία. Να ευχηθούμε επίσης καλές γιορτές και καλά Χριστούγεννα σε όλο τον κόσμο και να έχουμε υγεία.